Σας υπόσχομαι ότι αυτό θα είναι το πιο εύκολο μάθημα που έχω κάνει ποτέ στο κανάλι. Το ότι είναι εύκολο και θα είναι εύκολο όμως δεν σημαίνει ότι είναι και αυτονόητο. Αυτά τα πράγματα τα οποία θα πούμε είναι εύκολα, δεν είναι αυτονόητο όμως τα ξέρει ο καθένας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να διαβάζουμε ταμπλατούρα, θα το συνδέσουμε λίγο και με το προηγούμενο μάθημα το οποίο αφορούσε τους χρόνους. Οπότε, πάρτε την κιθάρα στα χέρια σας και πριν ξεκινήσω, θέλω να ρωτήσω: πώς ξέρετε τι ώρα είναι? Είναι η ώρα να παίξουμε. Πάμε! Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο μαθημάτων κιθάρας, μαθημάτων μουσικής. Σήμερα θα μιλήσουμε για ταμπλατούρες. Εάν είναι η πρώτη φορά που έρχεστε στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ακολουθήστε με στα social media για αποκλειστικό περιεχόμενο το οποίο ανεβάζω μόνο εκεί. Και αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, πατήστε το κουμπί συμμετοχή. Πείτε μπράβο Πασχάλη, σε ευχαριστούμε που μας μαθαίνεις μουσική και κιθάρα με μια πολύ μικρή συνδρομή το μήνα. Φύγαμε κατευθείαν με το πώς διαβάζουμε ταμπλατούρες και εδώ έχω ανοίξει το Guitar Pro. Και βλέπουμε ήδη μια ταμπλατούρα σε ένα σύστημα με ένα πεντάγραμμο. Θα τα εξηγήσω όλα τα συμβολάκια αναλυτικά και θα δείτε πραγματικά πόσο εύκολο είναι αν δεν έχετε ξαναδεί ποτέ ταμπλατούρες. Ακόμη όμως και αν ξέρετε να διαβάζετε ταμπλατούρες, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί κάτι μπορεί να τσιμπήσετε το οποίο ίσως δεν το ξέρατε. Αρχικά να ξεκινήσω με ένα fun fact και να πω ότι η ταμπλατούρα ως σημειογραφία, το να υπάρχει δηλαδή να υπάρχουν γραμμές και πάνω στις γραμμές να βάζουμε νούμερα και όχι μόνο νούμερα και παλιότερα και άλλα συμβολάκια υπήρχαν στην ευρωπαϊκή μουσική, αλλά τα νούμερα τα οποία βλέπουμε εμείς πάνω στις γραμμές από το 5, το 2, το 7, αυτά που θα δείξω τώρα, προϋπήρχαν του πενταγράμμου. Το πεντάγραμμο προέκυψε ως εξέλιξη της ταμπλατούρας. Οπότε, άμα έρθει κανείς και στην πει και σας πει ότι κοίταξε να δεις τώρα, εσύ δεν διαβάζεις πεντάγραμμο, διαβάζεις μόνο ταμπλατούρα και τέτοια και σας σνομπάρει, θα του πείτε φιλαράκο, έρχεσαι δεύτερος. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς διαβάζουμε ταμπλατούρα. Η ταμπλατούρα είναι αυτές εδώ οι 6 γραμμές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, οι οποίες συμβολίζουν τις 6 χορδές της κιθάρας. Κάτω έχουμε την μπάση μη χορδή, αυτή είναι εδώ δηλαδή. Και όσο πάμε προς τα πάνω έχουμε τις υπόλοιπες χορδές. Αυτό είναι το πιο στάνταρ σημείο στο οποίο μπερδευόμαστε. Δηλαδή νομίζουμε ότι αυτή εδώ η κάτω γραμμή είναι η ψηλή χορδή της κιθάρας. Δεν είναι έτσι, είναι η χοντρή χορδή, η μπάση χορδή. Τι κάνουμε τώρα? Το επόμενο βήμα ποιο είναι? Το επόμενο βήμα είναι να τοποθετούμε νούμερα, αριθμούς πάνω σε κάθε χορδή. Ανάλογα δηλαδή με το που θέλουμε να παίξουμε, που θέλουμε να πατήσουμε. Όταν θέλουμε να χτυπήσουμε τις χορδές ανοιχτές, τότε αυτό το συμβολίζουμε με 0. Γιατί με 0? Γιατί δεν αντιστοιχεί σε κάποιο τάστο της κιθάρας. Δηλαδή έχουμε το πρώτο τάστο, το δεύτερο τάστο, το τρίτο τάστο, το τέταρτο τάστο, το πέμπτο τάστο. Αν λοιπόν θέλω να πατήσω στο πρώτο τάστο της κιθάρας, θα βάλω τον αριθμό 1 στη χορδή που πρέπει να τον βάλω, στη χορδή που πρέπει να παίξω. Θα το δείξω τώρα με τη σειρά, θα τα δείξω όλα. Εάν θέλω να παίξω ανοιχτές χορδές, χωρίς να πατήσω πουθενά, βάζω πάνω στην ταμπλατούρα μου τον αριθμό 0. Πάμε να το κάνουμε παρέα. Εδώ πέρα το πρόγραμμα αυτό το χειρίζομαι εγώ, οπότε γράφω 0, 0, βάλω και μικρότερες χρονικές αξίες. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν θέλω να δώσουμε καθόλου σημασία στο τι συμβαίνει πάνω στο πεντάγραμμο. Πάνω στο πεντάγραμμο έχουμε τις νότες του πενταγράμμου στο κλειδί του Sol, έχουμε τη χρονική ένδειξη και βασικά έχουμε τις χρονικές αξίες της ταμπλατούρας. Γι' αυτό έχω μιλήσει αναλυτικά, έχω κάνει το πρώτο μάθημα για χρόνους. Θα το αφήσω πάνω εδώ να υπάρχει κάπου εδώ. Νομίζω εδώ θα έρθει το βίντεο για τους χρόνους. Αν δεν το έχετε δει, θα συνδυαστούν αυτά τα δύο. Απλά θέλω να σας πω ότι αυτή τη στιγμή δεν θέλω να δώσουμε καθόλου σημασία στο τι γίνεται επάνω στο πεντάγραμμο. Θα μιλήσουμε μόνο για την ταμπλατούρα που είναι κάτω. Έχουμε λοιπόν 0, 0, 0, 0, 0, 0. 6 μηδενικά. Αυτά τα 6 μηδενικά τι σημαίνουνε? Σημαίνουν ότι με τη σειρά παίζω ανοιχτή χορδή μη, ανοιχτή χορδή λα, ανοιχτή χορδή ρε, ανοιχτή χορδή σολ, ανοιχτή χορδή σι και ανοιχτή χορδή μη. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα ήταν να γράψω ότι θέλω να πατήσω στο πρώτο τάστο της κιθάρας μου, εδώ στο πρώτο τάστο, στην έκτη χορδή. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη χορδή. Η έκτη χορδή λοιπόν είναι η μπάση χορδή, άρα η κάτω γραμμή στην ταμπλατούρα, αυτή εδώ που έχω και τον κέρσορα του ποντικού. Και τι θα κάνω αν θέλω να γράψω ότι πατάω στο πρώτο τάστο? Θα βάλω τον αριθμό 1. Αυτό τελείωσε. Μετά αν θέλω μετά το 1 να πατήσω στο τρίτο τάστο στην ίδια χορδή, θα γράψω τον αριθμό 3.
στην ίδια χορδή. Το έγραψα. 1, 3. Εάν θέλω να πατήσω μετά στον αριθμό 5, στο 5ο τάστο, στην από κάτω χορδή, στην 5η χορδή, θα πάω στην από κάτω χορδή, στην 5η χορδή και θα βάλω τον αριθμό 5. Τόσο απλά και εύκολα διαβάζω κάθε φορά ποιος αριθμός υπάρχει, σε ποια χορδή υπάρχει και εκεί πέρα πηγαίνω και παίζω. Και φυσικά αν θέλω να χτυπήσω πολλές χορδές ταυτόχρονα, θέλω να κάνω δηλαδή αυτό, έχω 3 μηδενικά μαζί, έχω την sol, τη si και τη μη χορδία ανοιχτή, θέλω να τις γράψω σαν συγχορδία, γράφω τις νότες τη μία πάνω από την άλλη. Έγραψα τις νότες τη μία πάνω από την άλλη και έχω μαζί 3 μηδενικά. Και έτσι τόσο απλά και εύκολα μάθαμε να διαβάζουμε ταμπλατούρα. Πρόκειται απλά για το τάστο στην εκάστοτε γραμμή που είναι μία από τις χορδές. Εδώ θέλω να τονίσω πως η ταμπλατούρα έχει το εξής πρόβλημα. Στη μορφή αυτή εδώ την οποία τη συναντούμε στο Guitar Pro έχει το πρόβλημα ότι δεν συμπεριλαμβάνει το χρόνο, τις χρονικές αξίες. Γι' αυτό αναγκαζόμαστε να έχουμε και ένα πεντάγραμμο από πάνω, όπως βλέπετε, στο οποίο εμφανίζονται οι χρονικές αξίες. Πολύ συχνά σε κάποια site, όπως το Κιθάρατο, που πολλοί από εμάς μπαίνουμε για να δούμε τραγούδια, έχουμε ταμπλατούρες αυτής εδώ της μορφής. Εδώ έχουμε απλά τα τάστα και τον χρόνο πώς τον βγάζουμε με το μυαλό μας, με το αυτί μας. Δηλαδή πρέπει να ξέρουμε εδώ πώς πάει η μελωδία. Κάτι άλλο επίσης που θα ήθελα να αναφέρω είναι πως στην ταμπλατούρα τοποθετούμε πολύ συχνά πάρα πολλά συμβολάκια. Συμβολάκια τα οποία αφορούν το articulation, δηλαδή το αν θα κάνουμε slide, αν θα κάνουμε hammer on, αν θα κάνουμε vibrato και αν θα κάνουμε διάφορα άλλα εφέ, τα οποία φυσικά δεν θα τα αναφέρω όλα τώρα, θα τα αναφέρουμε στα μαθήματα ανάλογα με το πότε εμφανίζονται. Αξίζει τον κόπο πριν κλείσω το βίντεο να σας δείξω και μια άλλη μορφή ταμπλατούρας που συνδυάζει τους χρόνους μαζί με την ταμπλατούρα. Την έχω δει στα βιβλία του Τρόι Στετίνα που έχει κάνει τη σειρά για ηλεκτρική κιθάρα και έχει κάνει ο τύπος εδώ πέρα το εξής, πάρα πολύ ωραίο κατά τη γνώμη μου. Έχει πάρει το τέταρτο, δείχνω εδώ το τέταρτο, και έχει πει ότι εγώ έχω μια σχορδία λα πέμπτης εδώ, 0-2-2. Και αντί να γράψω ένα ξεχωριστό πεντάγραμμο για να δείξω ότι έχω λα πέμπτης και έχω ένα τέταρτο λα πέμπτης χρονική αξία, βάζω τη γραμμούλα του τετάρτου και όλο μαζί αυτό είναι και η ταμπλατούρα και ο χρόνος. Μετά έχουμε μια παύση τετάρτου, παύση ογδόου και ένα όγδο λα πέμπτης με συγκοπή το οποίο ενώνεται σε ένα τέταρτο λα πέμπτης κλπ. Άρα τι μπορούμε να κρατήσουμε από εδώ, χωρίς να χρειάζεται φυσικά να καταλάβετε όλα τα σημαδάκια, ότι υπάρχει αυτή η μορφή της ταμπλατούρας, η οποία συνδυάζει το χρόνο και τους αριθμούς μαζί. Αυτό όμως που θα συναντήσουμε πιο συχνά, το οποίο παίζει πιο στάνταρ, είναι να έχουμε ένα πεντάγραμμο και μια ταμπλατούρα από κάτω, να βλέπουμε τις νότες από το πεντάγραμμο και τους αριθμούς από την ταμπλατούρα. Και έτσι τόσο απλά και εύκολα, σε ένα τόσο σύντομο βίντεο, μάθαμε να διαβάζουμε ταμπλατούρες. Εάν αυτό το βίντεο σας άρεσε, καταφέρατε κάτι να μάθετε, πατήστε μου ένα like, γράψτε μου τις απορίες και τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Θα μας χρειαστούν σύντομα αυτά τα βίντεο για τα επόμενα μαθήματα. Μέχρι την επόμενη φορά, θέλω να ευχηθώ σε όλους καλά παίξίματα, καλές μουσικές. Ήμουν ο Πασχάλης, να είστε όλοι καλά.